Μάριος. Εδώ φτιάξαμε μια κατασκευή με γρόσο 3D κρυπωτή, μηχανισμό, παραγωγή νήμα για 3D printer από μπουκάλια πλαστικά ανακύκλωσης. Εδώ φτιάξα ένα κόφτη με ό,τι υλικά είχα για να κοπεί σε αυτή τη διάμετρο το μπουκάλι, το πλαστικό, οτιδήποτε είναι. Το περνάμε σε ένα σιλικόνι πιστόλι 250W, περνάω τουλάχιστον 200W και πάνω, δηλαδή για να μπορεί, και έτσι βγάζει. Και εδώ πέρα έχουμε βάλει βιδούλο, το οποίο με τρυπανάκι το έχουμε τρυπήσει να βγει ένα 1,75, ακριβώς τη διάμετρο που θέλουμε για να μπει στο 3D printer. Έτοιμο λοιπόν, Μάριος Σχολίδου, κατασκευή νήμα από υλικά ανακύκλωσης για 3D printer με 0 κόστος.